πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα ειρήνη. Δεύτερο, άνοδο του βιωτικού επίπεδου, αλλά χωρίς κόστος αρνητικό για το περιβάλλον, γιατί τα περιθώρια έχουν στενέψει πάρα πολύ. Και τρίτο, κοινωνική δικαιοσύνη, αυτοπροσδιορισμός των λαών και ανάπτυξη που πονάει τον άνθρωπο, που σέβεται τις ανθρώπινες αξίες. Αυτό είναι το όραμα. Αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα ορκίστηκε η κυβέρνηση της αλλαγής. Ο εκλογικός αγώνας έληξε. Η αλλαγή ενίκησε. Αλλά από σήμερα ξεκινάει το μεγάλο έργο της οικοδόμησης της Νέας Ελλάδας. Το 1974, στις 3 Σεπτέμβρη, όταν ιδρύθηκε το ΠΑΣΟΚ, το ονομάσαμε κίνημα και όχι κόμμα. Και είχαμε δίκιο. Είναι το κίνημα που βγαίνει από τα σπλάχνα του λαού μας, που συγκεντρώνει τις μνήμες και τους αγώνες τόσων καιρών. Μπήκα στην πολιτική με την ελπίδα τότε να συμβάλλω στον εξυγχρονισμό της χώρας και σε μια πιο προοδευτική πορεία από εκείνη που διαγράφεται. Και γι' αυτό ταυτίστηκα σε λίγο χρόνο ως κέντρο αριστερά. Συμφωνούμε με την κυβέρνηση μόνο σε ένα σημείο, ότι η απόφαση, η επιλογή της ένταξης της Ελλάδας στην κοινή αγορά είναι η πιο κρίσιμη απόφαση που έχει πάρθει για το έθνος. Είναι μια απόφαση η οποία πάρθηκε στον βωμό του ανήκομεν ή στην Δύση. Δεν καταλαβαίνετε αυτό, με συγχωρείτε. Δεν καταλαβαίνετε, το αφήνετε με αυτό. Η Ελλάδα ανοίξει την υπόκοση. Θέλετε από παράδοση, θέλετε από συμφέροντα, ανοίξει την υπόκοση. Όταν δεν καταλαβαίνεις εγώ, το ανήκουμε στην Δύση. Και δεν το ανήκουμε στην Δύση. Όπως άλλοι λαοί ανήκουν στους Ορθοδόξους, ανήκουν στους Καθολικούς, ανήκουν στους Αφρικανούς, που θέλουν αυτοί να ανήκουμε στην Δύση. Προτιμούμε να ανήκουμε στους Έλληνες. Ενίκησε, η δημοκρατία ενίκησε, η αλλαγή ενίκησε, έτσι ώστε επιτέλους κάποτε των Αθηνών να μπορούμε να λέμε ότι η Ελλάδα ανήκει στο λαό της, ότι η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες. Δεν πρέπει κανένας απλός πολίτης να νιώσει ηττημένος. Είμαστε κυβέρνηση όλων των Ελλήνων. Ισοπολιτεία, ισονομία, αξιοκρατία. Είμαστε οι πολλοί. Απέναντί μας στέκονται οι λίγοι. Εκείνοι που άλλο δεν έκαναν ποτέ και άλλο δεν κάνουν παρά να μηχανεύονται πώς θα αρπάξουν τον μόχθο των πολλών, τον μόχθο της αγροτιάς και της εργατιάς. Αυτοί που έτσι πολιτεύονται καλούν με μεγάλες κραυγές
τάχα πως θα μας τρομάξουν. Καλούν κοντά τους το λαό. Εμείς δεν καλούμε το λαό. Δεν χρειάστηκε να καλέσουμε το λαό, γιατί είμαστε ο λαός. Είμαστε η λαοθάλασσα. Το τρίπτυχο των στόχων μας είναι ανάπτυξη, σταθερότητα, κοινωνική προστασία. Αυτό το χρέος μας δεν είναι απλή υπόσχεση. Είναι η δική μας φυσιογνωμία, η κοινωνική πολιτική. Είναι η ίδια μας η ιδεολογία. Ο ελληνικός λαός αποφάσισε, έδωσε τη νίκη στη Νέα Δημοκρατία. Το αποτέλεσμα των εκλογών της 8ης του Απρίλη είναι πράγματι μια οριακή ισορροπία. Βεβαίως η δικαιοσύνη θα κάνει το έργο της. Πιστεύουμε σε αυτό και η αλήθεια θα λάμψει. Αλλά το ότι ουσιαστικά ένας πολιτικός διωγμός πήρε αυτή τη μορφή είναι απαράδεκτο και επικίνδυνο για τον τόπο. Σκεφτείτε αν κάποια νέα πλειοψηφία, στο μέλλον δεν μιλώ ούτε για τις επόμενες εκλογές, ή κάθε πλειοψηφία αποφασίζει να στείλει στη δικαιοσύνη την τότε αντιπολίτευση που ήταν πριν κυβέρνηση. Εάν ποινικοποιηθεί κατά αυτόν τον τρόπο η πολιτική ζωή της χώρας, μπορεί άραγε ο τόπος να πάει μπροστά. Στόχος τους ήταν η δική μου πολιτική και ηθική εξόντωση. Η διάλυση του ΠΑΣΟΚ και ο κατακαιρματισμός της μεγάλης δημοκρατικής παράταξης. Απέτυχαν ικτρά. Με τη δεκάμενη δημόσια διαδικασία η αλήθεια εκδικήθηκε τους σκευωρούς. Πολίτες της Αθήνας, απόψε η πρωτεύουσα έδωσε την οριστική απάντηση. Η απόψινή συγκέντρωση είναι μεγαλειώδης. Δεν έχει ξαναγίνει στην ιστορία της πρωτεύουσας.